Γιατρέ, μας ρωτάνε συνέχεια για το πόνο κατά την επαφή. Πώς προκαλείται και πώς αντιμετωπίζεται? Πολύ ενδιαφέρουσα ερώτηση. Ο πόνος κατά την επαφή ή δυσπαρεύνοια μπορεί να οφείλεται σε σωματικά ή ψυχολογικά αίτια. Δεν είναι στο μυαλό της γυναίκας, είναι πραγματικός και χρειάζεται διερεύνηση. Πιθανά αίτια: λίμωξη ή φλεγμονή, ξηρότητα του κόλπου, συχνό στην εμεινόπαυση και το θυλασμό, ορμονικές διαταραχές, κολεόσπασμος, σύσπαση των μειών δηλαδή από άγχος ή τραυματική εμπειρία, χειρουργικές ουλές ή ενδομητρίωση. Άρα δεν φταίει η γυναίκα που δεν χαλαρώνει? Όχι βέβαια, είναι ιατρικό θέμα και πρέπει να αντιμετωπιστεί. Με σωστή διάγνωση και εξατομικευμένη προσέγγιση σχεδόν πάντα υπάρχει λύση. Πλήρης γυναικολογικός έλεγχος, θεραπεία της αιτίας με λιπαντικό, φυσικοθεραπεία πηλικού εδάφους, λέιζερ και βέβαια συνεργασία με ψυχολόγο όταν χρειάζεται. Άρα το σημαντικό είναι να μην τρέπεσαι να το πεις και να το συζητήσεις με γιατρό που σε ακούει. Εννοείται, η σεξουαλική υγεία είναι κομμάτι της συνολικής υγείας. Δεν υπάρχει ντροπή, υπάρχουν μόνο λύσεις.